αμέσως επόμενο διάστημα και αμέσως μετά την υπογραφή της σύμβασης με ανάδοχο εξωτερικό για τη μετακόμιση, θα μετακομίσουν το σύνολο των υπηρεσιών του Δήμου, το σύνολο της λειτουργίας του Δήμου, γιατί συμπεριλαμβάνεται στη μετακόμιση ο Δήμαρχος, οι Αντιδήμαρχοι που στεγάζονται εδώ πέρα, η λειτουργία του Γραφείου της Γενικής Γραμματέως και όλες οι υπηρεσίες, επαναλαμβάνω, που στεγάζονται στη Λότζια. Θα μετακομίσουμε στο κτίριο Ανδρόγειο και οι υπηρεσίες θα αναπτυχθούν σε διάφορους ορόφους του κτιρίου. Στο δεύτερο όροφο θα είναι το πρωτόκολλο. Στον τρίτο όροφο θα είναι οι υπηρεσίες της οικονομικής λειτουργίας και συγκεκριμένα θα είναι το ΤΑΠ και το Γραφείο Εσόδων. Στον τέταρτο όροφο θα είναι ο Δήμαρχος, οι Αντιδήμαρχοι, η Γενική Γραμματέας και οι υποστηρικτικοί μηχανισμοί των, η Διεύθυνση Διοικητικών Οικονομικών και το τμήμα της εκαθάρισης. Στον πέμπτο όροφο θα είναι άλλα τμήματα της οικονομικής υπηρεσίας, το Ταμείο και οι Σπράξεις. Θα ενημερώσουμε σε κάθε περίπτωση τον πληθυσμό, τους δημότες μας, οι οποίοι καθημερινά έρχονται στη Λότζια για να εξυπηρετηθούν, σε ποια γραφεία ακριβώς και σε ποιο όροφο θα είναι το κάθε γραφείο, γιατί πάντα ενδέχεται να υπάρχει μια εσωτερική ανακατάταξη με βάση τα δεδομένα, τα αριθμητικά των υπαλλήλων που τώρα είναι παρόντα στη Λότζια. Οι εργασίες της ενεργειακής αναβάθμισης θα πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί τέλος Οκτωβρίου, άρα οτιδήποτε αφορά σε επαναλειτουργία της Λότζια, συζητάμε πάντα από το τέλος Οκτωβρίου και μετά.